στο Facebook, η οποία έχει καταπληκτικά άτομα. Όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, κάντε εγγραφή στο κανάλι και χτυπήστε το κουδουνάκι, γιατί σήμερα το βράδυ στις 22:30 θα κάνουμε μια καταπληκτική εκπομπή για το τι μας κρύβουν οι Τάνες Που εδώ και πάρα πολλά χρόνια, και πιστέψτε με, για να βρίζω υπάρχει πολύ μεγάλος λόγος. Και όταν ο θετικός βρίζει, τα πράγματα συνήθως είναι πάρα πολύ σκούρα και κάποιοι μας έχουν αποκρύψει εμφανώς την αλήθεια. Καλησπερίζω όλους τους φίλους οι οποίοι σε λιγάκι θα μπουν στην ζωντανή μας συζήτηση, στο live chat. Πάμε να δούμε από πού έχει προέλθει η λέξη Μασσαλία. Ξέρουμε όλοι, ή τουλάχιστον όσοι ασχολούμαστε με την ιστορία, ότι η Μασσαλία είναι ελληνική αποικία την οποία την ίδρυσαν οι Φωκαείς από τη Μικρά Ασία. Είναι όμως έτσι? Μήπως τελικά είχαν προλάβει κάποιοι άλλοι και είχαν πάει? Κάποιοι άλλοι, ας πούμε, από ένα ελληνικό νησί? Θα τα δούμε όλα σε λιγάκι. Όπως είπα και πριν, όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά, εγγραφή στο κανάλι και like για να ξέρει ο αλγόριθμος ότι σας αρέσουν οι ετυμολογήσεις ελληνικών λέξεων. Στην περιγραφή, τέρμα κάτω, αν πάτε, θα βρείτε hashtag τα οποία αν τα πατήσετε μπορείτε να δείτε όλες τις ετυμολογήσεις που έχω κάνει μέχρι σήμερα. Πάμε λοιπόν να δούμε τι λέει η αγαπημένη μου Κάλλη Ρίτερ, η οποία είναι εισάξια της επίσης πολύ αγαπημένης μας Περίτας, και πάμε λίγο να δούμε τι ακριβώς λέει για τη Μασσαλία. Ο Γκραν Μακάκας βρίζει και αυτή, σαν και εμένα, που γράφει στο Wikipedia ότι η Μασσαλία είναι αποικία των Φωκαέων, γράφει ότι το όνομα της είναι πιθανόν, προσέξτε, πιθανόν φοινικικό. Δεν γράφει δηλαδή ότι είναι ελληνικό το όνομα της Μασσαλίας. Τι σας λέει αυτό? Την έφτιαξαν λοιπόν την πόλη οι Έλληνες, έκατσαν στο λιμάνι και κλαίγανε. Πέρασαν και κάτι φοίνικες ναυτικοί και τους λένε: «Ωρε παιδιά, γιατί κλαίτε? Δεν ξέρουμε πώς να βαπτίσουμε την πόλη». Και τους απαντάνε οι φοίνικες: «Και δεν τη λέτε Μασσαλία ρε?» Τι θα πει ρε παιδιά Μασσαλία? Είναι αγνώστου ετήμου, μην την ψάχνετε, ούτε και εμείς ξέρουμε τι σημαίνει η λέξη Μασσαλία. Τους απάντησαν οι φοίνικες. Αυτό το λογοπαίγνιο το έχει δημιουργήσει η Κάλλη Ρίτερ, από ό,τι καταλαβαίνετε, έτσι, χάριν φυσικά εννοείται αστεϊσμού, καθώς μας δουλεύουν τώρα όλοι οι επικυρίαρχοι, ακόμα και αυτοί που είναι στο Wikipedia, λες και θέλουν να μας τσιγκλάνε προκειμένου να βγαίνουμε και εμείς να κάνουμε βίντεο και να λέμε επιτέλους την αλήθεια στον κόσμο. Έτσι, ξεκάθαρα πράγματα. Τι σημαίνει Μασσαλία? Τι σημαίνει? Λοιπόν, θα το αναλύσουμε όλο. Είναι πραγματικά καταπληκτικό. Αρχικά να σας πω το εξής, ότι σύμφωνα με μια θεωρία, οι Φωκαείς, οι οποίοι ήταν Έλληνες από τη Μικρά Ασία, όταν έφτασαν κοντά στο λιμάνι, είδαν έναν αλιέα, έτσι, και του είπαν: «Εκέλευσε μάσε αλιέα το απόγειον σχοινίων». Ακριβώς έτσι. Εκέλευσε μάσε 2 σίγμα αλφα αλιέα το απόγειον σχοινίων. Το μάσε σημαίνει αυτό που λέμε και εμείς σήμερα. Μάσε ρε, μάζεψε, εντάξει, μάζεψε το σχοινί σου. Και η θεωρία λέει μάσε αλιέα, ότι προέρχεται από αυτό. Μασσαλία, μάσε αλιέα. Μάσε ψαρά το σχοινί σου. Μάσε ψαρά το σχοινί σου. Αυτή είναι η πρώτη εκδοχή, η οποία φαντάζει λίγο έτσι λιγάκι, να το πούμε, ότι έχει προέλθει ίσως από τη φαντασία ενός Έλληνα ο οποίος έζησε στο Μεσαίωνα ή και λίγο πιο πριν. Πολύ πιθανόν. Όμως μείνετε μαζί μου, θα δούμε αν πραγματικά είναι έτσι. Ακούστε και αυτό. Υπάρχει και δεύτερη εκδοχή. Η δεύτερη εκδοχή λέει μία αναφορά η οποία έχει κάνει ο Πτολεμαίος για έναν αρχαίο ποταμό στην Κρήτη που τον λέγανε Μασσαλία, και αυτό ενισχύει την άποψη ότι το τοπονύμιο αυτό προέρχεται από τους Μινωίτες Κρήτες, οι οποίοι είχαν ταξιδέψει εκεί πολλά χρόνια, και όταν λέμε για πολλά χρόνια εννοούμε εκατοντάδες χρόνια πριν από τους Φωκαείς, οι οποίοι ενδεχομένως είχαν δώσει το όνομα αυτό, Μασσαλία. Είναι όμως έτσι. Πάμε να δούμε
το πιο σοβαρό για μένα σχόλιο, το οποίο το έχει γράψει η Κάλλη Ρίτερ, πάλι, η οποία απαντάει και νομίζω ότι αφήνει τους πάντες άφωνους σχετικά αν είναι η μία ή η άλλη άποψη, και τελικά ακούστε τι πιστεύω και εγώ ότι έχει γίνει με αυτήν τη λέξη. Εγώ αυτήν την ετυμολογία τη θεωρώ αφελή. Σχετικά με το μάσε, αλιέα, το σκηνή σου. Την γνωρίζω, τη λένε και οι Γάλλοι, αλλά πώς σου φαίνεται να άκουσε ο καπετάνιος έναν ψαρά που φώναζε μάζεψε τις μάσες, τα σκοινιά, και είπε θα την πούμε θαλασσινά σκοινιά. Θαλασσινά σκοινιά, τη Μασσαλία. Μήπως παίζει λοιπόν κάτι άλλο? Δεν υπάρχει προηγούμενο πουθενά. Οι Έλληνες περιέγραφαν κάποιο χαρακτηριστικό της τοποθεσίας ή από κάποιον ήρωα οικιστή ή προστάτη Θεό που του έφτιαχναν και κάποιον ναό. Άρα, κατά 99% πρέπει να υποθέσουμε ότι υπήρχε στη Μασσαλία και ελληνικός ναός. Δεν χρειάζεται φυσικά να πούμε ότι μετά από την επικράτηση του χριστιανισμού θα πρέπει λογικά να ισοπεδώθηκε και να μην έμεινε τίποτα απολύτως από αυτόν τον αρχαίο ναό. Να χρησιμοποιήθηκαν όλα του τα οικοδομικά υλικά, όλα, για να φτιαχτούν νέα σπίτια και ουσιαστικά να εξαφανίστηκε. Ναός πολύ πιθανόν αφιερωμένος ίσως στον Ποσειδώνα, έτσι, θεός της θάλασσας, ή ακόμα και στον Δία, τον οποίον λάτρευαν πάρα πολύ οι αρχαίοι Μινωίτες. Πάμε όμως τώρα να δούμε την πιο σοβαρή ανάλυση. Αν παρατηρήσουμε τον χάρτη, λέει Κάλλη, θα δούμε ότι το τότε αρχικό λιμάνι της Μασσαλίας είναι αυτό που λέμε κόλπος του Λέοντος, όπου Λέοντος λιοντάρει. Είναι ένας μακρουλός κόλπος ο οποίος προστατεύει πανταχώθεν τα πλοία. Πανταχώθεν σημαίνει από όλες τις μεριές. Ο Ευστάθιος μας λέει ότι μάσον, με 2 σίγμα και 1 ωμέγα, μάσον ό,τι συγκριτικόν εστί του μακρός και το ουδέτερον μάσον με όμικρον. Το μάσον το πρώτο με ωμέγα και το ουδέτερο με όμικρον. Εγώ λοιπόν πιστεύω πως είναι η μάσον συν αλς. Μας δίνει λοιπόν η Κάλλη την ετυμολόγησή της, με την οποία νομίζω ότι θα συμφωνήσω και εγώ σε πολύ μεγάλο βαθμό. Μάσον λοιπόν με ωμέγα συν η λέξη αλς, που σημαίνει η μακρουλή θάλασσα. Η μακρουλή θάλασσα. Και περιγράφει ακριβώς αυτό, δηλαδή, το οποίο είναι τι? Τον κόλπο του Λέοντος. Ο οποίος κόλπος ήταν γνωστός, γνωστότατος από την εποχή των Μινωητών, γιατί ακριβώς επειδή εκεί καταλήγει ο Ροδανός ποταμός, οι Μινωίτες έφταναν μέχρι τον κόλπο του Λέοντος και έμπαιναν στο Ροδανό και ανέβαιναν το ποτάμι. Και αυτό ακριβώς το έχουν επιβεβαιώσει και το προηγούμενο διάστημα Γερμανοί, ιστορικοί και αρχαιολόγοι, οι οποίοι έχουν αποδείξει ότι οι Μινωίτες είχαν φτάσει μέχρι και τη Γερμανία. Αλλά αυτά κάντε εγγραφή, θα τα αναλύσω όλα στο μέλλον σχετικά με το πώς οι Μινωίτες είχαν φτάσει στη Νότια Γερμανία. Και συνεχίζουμε. Οι ποτάμοι, οι εμπορικοί δρόμοι ήταν ένα πεδίο που πελασγοί και Μινωίτες είχαν χαρτογραφήσει και γνώριζαν πάρα πολύ καλά. Άσε που υπήρχε ποταμός Μασσαλίας, αυτό που αναφέρουμε στην αρχή, στη Μινωική Κρήτη, οπότε το πιθανότερο είναι να την ονόμασαν οι Κρήτες. Οπότε όταν πήγανε οι Φωκαείς, δείτε λίγο τι γράφει η Κάλλη Ρίτερ, 1000 έως και 2000 χρόνια αργότερα, δεν πήγαν καθόλου τυχαία, ήταν πολλά πλοία μάλιστα, προσέξτε, ήταν πολλά πλοία μάλιστα, φανταστείτε πόση δύναμη είχαν τότε οι Έλληνες. Λοιπόν, γιατί όπως μας λέει ο Θουκυδίδης, πρώτα ναυμάχησαν, έδωσαν δηλαδή μάχη από τα πλοία και μετά άραξαν στο λιμάνι που ήξεραν ότι θα βρουν ήδη ελληνικούς πληθυσμούς εκεί διαβιούντες αιώνες με τους ντόπιους. Τι σας λέει λοιπόν αυτό το πράγμα? Ότι οι Έλληνες γνώριζαν τουλάχιστον από το 3000 π.Χ. Τουλάχιστον, αυτή είναι η άποψή μου, και τη Γαλλία και όλα τα παραθαλάσσια μέρη της. Εννοείται ότι απλά κάποια στιγμή πρέπει να είχε αλλάξει απλά η ονομασία πολλών περιοχών. Και συνεχίζουμε. Υπάρχει κάτι ακόμα που μου άρεσε πάρα πολύ. Θα το βρω. Ο Γιώργος ο Αραούζος γράφει: Μασσαλέι, επίστροφον όρμων έχουσα. Ίσως από το Μασχάλι,
η οποία μασχάλη είναι ναυτικός όρος. Δεν ξέρω αν συνδέεται πώς να το πω, σαν εμφάνιση με τη μασχάλη που έχει ο άνθρωπος. Ίσως λέει από το μασχάλη λοιπόν, ο οποίος είναι ναυτικός όρος, η κορυφή της οξείας γωνίας που σχηματίζει ο λιμενοβραχίωνας με το κρυπίδωμα της παραλίας ή με την ακτή, η μασχαλιαία πλίνθος. Ίσως λόγω της ιδιομορφίας της γεωγραφίας του φυσικού του λιμανιού. Του φυσικού της, λιμανιού. Ενώ υπάρχει ένα ακόμα σχόλιο το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ. Καλησπέρα στους όσους από εσάς έχετε πει στο live chat. Καλό μεσημέρι. Ο Γιώργος ο Βουδούρης γράφει επίσης ένα πάρα πολύ σχόλιο ότι το δίχτυ ψαρέματος ρηχών νερών στην περιοχή του Αξιού ποταμού, δείτε πώς επιβιώνει μέσα από χιλιάδες χρόνια η ελληνική γλώσσα. Τρομερό. Το λέμε μασάλα ή μεσάλα ή μισάλα. Με ήτα. Όλες οι λέξεις με 2 σίγμα. Επαναλαμβάνω, μασάλα ή μεσάλα ή μισάλα με ήτα είναι στην περιοχή του Αξιού ποταμού το δίχτυ ψαρέματος ρηχών νερών. Μπράβο στον Γιώργο που μας άνοιξε τα μάτια με αυτό το τελευταίο του το σχόλιο. Τώρα, τι πιστεύετε εσείς? Από όλες αυτές τις ετυμολογίες, ποια μπορεί να είναι πιο σωστή? Θα περιμένω να μου γράψετε κάτω στα σχόλια. Όπως είπα και πριν, σήμερα το βράδυ 22:30 θα έχουμε μια απίστευτη εκπομπή, τρομερά αποκαλυπτική. Κάντε εγγραφή όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά. Τέρμα κάτω στην περιγραφή θα βρείτε όλα τα hashtag τα οποία θα σας στείλουν σε βίντεο παρόμοια με το σημερινό. Τι σημαίνει το αρχαιοδίζημε, τι σημαίνει Λεγεώνα, τι σημαίνει Ιταλία, όλα αυτά και πολλά άλλα θα τα βρείτε στο κανάλι. Κάντε like αν η εκπομπή σας άρεσε, γιατί από εσάς θα παίξει ρόλο αν θα την δούνε και άλλοι άνθρωποι, και σας περιμένω 22:30 σήμερα το βράδυ και φυσικά σε λιγάκι θα ακολουθήσουν και άλλα πολλά βίντεο σχετικά με ετυμολογίες αρχαίων ελληνικών λέξεων, οπότε μένετε όλοι stand-by. Αυτά από μένα, καλό μεσημέρι, τα λέμε όσον ούπο σε λίγα λεπτά. Εύχομαι η ανάλυση και η ετυμολόγηση της Μασσαλίας να σας άρεσε. Αυτά από μένα, όπως σας είπα και πριν, εγγραφή και σας περιμένω το βράδυ. Να είστε καλά, γεια σας.